Τι συμβαίνει λοιπόν με όλες αυτές τις αλλαγές που βιώνουμε σήμερα, τι επρόκειτο να συμβεί με όλες αυτές τις αλλαγές που έρχονται στο όποιο αύριο, πώς μπορούμε άραγε να ανταπεξέλθουμε, τι ιδιότητες χρειάζεται να έχουμε, τι είδους γνώσεις, ώστε να αντιμετωπίσουμε ό,τι συμβαίνει, αλλά και να έχουμε μια καλή εμπειρία ζωής. Εδώ λοιπόν θα δούμε 4 διαφορετικά χαρακτηριστικά τα οποία θα πρέπει να έχουμε, και αυτά είναι η διάκριση, η αποτάφτιση, η ψυχική ανθεκτικότητα και η προσαρμοστικότητα. Εάν έχουμε αυτά τα 4, τότε σίγουρα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αρκετά καλά όλο αυτό το περιβάλλον εκεί έξω, αλλά και το εσωτερικό περιβάλλον, το οποίο υπόκειται και αυτό τις διάφορες αλλαγές και επιρροές από έξω. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον φίλο που συμπλήρωσε αυτή τη φόρμα και έδωσε την έμπνευση για το συγκεκριμένο βίντεο. Ακριβώς από κάτω στο πρώτο σχόλιο θα έχω τον σύνδεσμο για αυτή τη φόρμα προσωπικής ανάπτυξης, ώστε αν θέλεις μπορείς και εσύ να τη συμπληρώσεις, θα σου πάρει 2 λεπτά, μπορεί να είναι και ανώνυμα, ώστε να μοιραστείς ό,τι σε απασχολεί, να δώσεις μια ανατροφοδότηση, ένα feedback για ό,τι κάνουμε, καθώς επίσης και να προτείνεις πράγματα τα οποία ενδεχομένως να μπορούν να βοηθήσουν και τους υπόλοιπους από εμάς. Πολλά πράγματα λοιπόν φαίνονται να λειτουργούν ως εξέλιξη. Φαίνεται ότι πηγαίνουμε μπροστά. Το θέμα εδώ είναι ότι οι βασικές καταστάσεις της ύπαρξής μας είναι 3. Η μία είναι η ομοιόσταση, η άλλη είναι η εξέλιξη και η άλλη είναι η αντεξέλιξη, με τις δυνάμεις που ακολουθούν ή βρίσκονται από πίσω από το πέπλο, να το πούμε έτσι. Το κομμάτι της ομοιόστασης, το οποίο το συναντάμε σε οποιοδήποτε σύστημα, σημαίνει ότι το σύστημα θέλει να παραμείνει ως έχει. Λειτουργεί λοιπόν ο νόμος της αδράνειας, όπου όταν πάει να συμβεί κάποιο είδους μεταβολή, αυτό το σύστημα ασκεί ακριβώς την αντίθετη δύναμη, προκειμένου να παραμείνει ως έχει, να μην αλλάξει δηλαδή, να παραμείνει στη ρουτίνα, γιατί ακόμα και ένα σύστημα, χωρίς να το καταλαβαίνει, έχει μια ζώνη ασφάλειας και θέλει να διατηρηθεί μέσα σε αυτή. Είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις που μέσα σε οποιοδήποτε σύστημα, και αυτό εδώ είναι ένα σύστημα, ο άνθρωπος είναι ένα σύστημα, που τρέχει μέσα σε αυτό το σύστημα ένα πολύ δυνατό πρόγραμμα επέκτασης και ανακάλυψης και εξέλιξης, το οποίο υπερβαίνει την ανάγκη για επιβίωση και ομοιόσταση, όπου σε αυτές τις περιπτώσεις βέβαια δεν ισχύει αυτό το κομμάτι και λειτουργεί τελείως διαφορετικά. Το δεύτερο έχει να κάνει με τις δυνάμεις της εξέλιξης, που είναι τα προγράμματα και το είναι μέσα μας, το οποίο μας οθεί να γινόμαστε καλύτεροι, καλύτερες, να μαθαίνουμε πράγματα, να εξερευνούμε, να ανακαλύπτουμε και ευρύτερα να μεγαλώνουμε. Να μεγαλώνουμε σε γνώσεις, σε εμπειρίες, σε οτιδήποτε αρέσει στον καθένα και στην κάθε μία. Και μετά υπάρχουν και οι δυνάμεις της αντεξέλιξης, όπου αυτές οι δυνάμεις έρχονται αντίθετα σε οτιδήποτε έχει να κάνει κυρίως και με την εξέλιξη, αλλά και αρκετές φορές και με την ομοιόσταση. Δυνάμεις λοιπόν ή τάσεις οι οποίες τείνουν να καταστρέψουν ή να οπισθοδρομήσουν με μια αρνητική έννοια την ζωή ή όλο αυτό το κομμάτι το οποίο περπατάμε. Και αυτό δεν είναι κάτι παράλογο, διότι βλέπουμε ακόμα και στη φύση, στην απλή φυσική, ότι ένα δωμάτιο, για παράδειγμα, στο σκοτάδι, όταν δεν υπάρχει ήλιος, θα έχει μια συγκεκριμένη θερμοκρασία. Και όσο πιο μακριά είναι ο ήλιος, τόσο πιο πολύ θα πέφτει αυτή η θερμοκρασία. Άρα λοιπόν, το όποιο σύστημα έχει την τάση να επηρεάζεται, στη συγκεκριμένη περίπτωση, από τον ήλιο. Εάν ο ήλιος, το φως, η γνώση, η ενέργεια, όλα αυτά απομακρυνθούν ή σβήσουν, τότε ξεκινάει η αποσύνθεση αυτής της πραγματικότητας. Ξεκινάει το κρύο, σταματάει η ζωή και σιγά σιγά γίνεται αυτού του είδους η αποσύνθεση. Βέβαια και από την άλλη μεριά μπορεί να γίνει η αποσύνθεση σε οποιαδήποτε υπερβολή και είναι αυτό που έχουμε πει περί μέτρου. Ότι σε γενικές γραμμές χρειαζόμαστε τη μέση οδό. Εδώ λοιπόν, μιας και έχουμε και τις απόκριες αυτές τις μέρες, να πούμε ότι σχεδόν όλες, αν όχι όλες, οι δυνάμεις αντεξέλιξης μεταμφιέζονται συχνά, καθημερινά, συνεχώς. Και ως τι μεταμφιέζονται, ως κάτι που δεν είναι. Και τι είναι αυτό? Δυνάμεις εξέλιξης και επέκτασης. Όπως γράψαμε και στο newsletter, το οποίο ήρθε σήμερα, και ο καρκίνος προοδευτικός είναι. Πάει μπροστά. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κάτι το οποίο το θέλεις ή ότι είναι ωφέλιμο. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, πολλά πράγματα και καταστάσεις και μόδες που θεωρούνται προοδευτικές και κάποιοι άλλοι θεωρούνται οπισθοδρομικοί, ίσως να μην είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Εδώ λοιπόν χρειάζεται η διάκριση, η οποία είναι μία
ιδιότητα, μια αρετή η οποία καλλιεργείται, σίγουρα την έχουμε σε φυσικό ως ένα επίπεδο, αλλά από ένα επίπεδο και μετά χρειάζεται προπόνηση, χρειάζεται καλλιέργεια για να μπορούμε να διακρίνουμε τι είναι τι και να καταλάβουμε ότι τίποτα δεν είναι απόλυτο, αλλά και να καταλάβουμε το πώς λειτουργούν αυτές οι δυνάμεις αντεξέλιξης, αντινόησης, όλα αυτά τα αντί. Πώς λοιπόν περίτεχνα αξιοποιούνται, χρησιμοποιούνται καλύτερα συναισθήματα, έννοιες, καταστάσεις προκειμένου να προκύψει κάποιο είδους διαστρέβλωση, προκειμένου να κατευθυνθούμε προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Και ένας από τους πιο ασφαλείς και καλύτερους δείκτες που μπορούμε να έχουμε για οτιδήποτε συμβαίνει εκεί έξω είναι ένας πάρα πολύ απλός. Εάν έβλεπες από πάνω την όποια κατάσταση και την έκανες project, την πήγαινες στο μέλλον, σε 10, σε 20, σε 50 χρόνια μπροστά, ως ανθρωπότητα, ως πολιτισμός, θα την πήγαινε μπροστά ή θα την πήγαινε πίσω? Θα δούλευε ως επέκταση ή θα δούλευε ως αντεξέλιξη? Έτσι λοιπόν η διάκριση είναι το νούμερο ένα πράγμα το οποίο χρειάζεται αυτή τη στιγμή να έχουμε. Πάντα ήταν σημαντικό, αλλά τώρα, ειδικά αυτούς τους καιρούς που ζούμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι της αποτάφτισης. Τι σημαίνει αποτάφτιση? Αποτάφτιση σημαίνει να μην ταυτιζόμαστε, να μην έχουμε προσκόλληση με ανθρώπους, με συστήματα, με καταστάσεις, με πράγματα, με θεωρίες, με οτιδήποτε. Όταν έχουμε προσκόλληση, όταν ταυτιζόμαστε με κάτι, μπερδευόμαστε και νομίζουμε ότι είναι το είναι μας. Και όταν κάτι είναι το είναι μας, δεν θέλουμε ή δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να το αλλάξουμε ή να το απομακρύνουμε από τη ζωή μας. Γιατί να το απομακρύνουμε? Γιατί πλέον δεν μας εξυπηρετεί ή πλέον δεν συγχρονίζει μαζί μας ή εμείς δεν συγχρονίζουμε με αυτό. Εδώ λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μπούμε σε μια διαδικασία της αυτοανακάλυψης, της αυτογνωσίας, της αυτεπίγνωσης και να δούμε ποιοι είμαστε τελικά, ποιος είμαι, ποια είσαι, τι είναι σημαντικό για εμένα, τι είναι σημαντικό για εσένα, προς τα πού θέλεις να περπατήσεις, ποιον μελλοντικό εαυτό θέλεις να ζωοποιήσεις, τι θέλεις να είσαι αύριο, μεθαύριο, τι είσαι σήμερα, και βάσει αυτού να καταλάβεις ότι κάποια πράγματα πλέον, όσο σημαντικά και αν ήτανε ή όσο σημαντικά και αν φαίνονται, τελικά ίσως στο όποιο σήμερα δεν σε εξυπηρετούν. Εδώ είναι κάτι το οποίο ρωτάνε πολύ, και αν έχω κάποιους ας πούμε παιδικούς φίλους που ναι μεν δεν συγχρονίζουμε αλλά είμαστε τόσο δεμένοι. Το θέμα δεν είναι να είμαστε δεμένοι, το θέμα είναι να είμαστε ελεύθεροι και ο ένας να στηρίζει τις επιλογές του άλλου και της άλλης. Οπότε, εάν για παράδειγμα εσύ θέλεις να εξελιχθείς, θέλεις να επεκταθείς, θέλεις να προχωρήσεις σε κάποια άλλα επίπεδα ύπαρξης και εγώ ανήκω στο σύστημά σου, μπορώ να κάνω δύο πράγματα. Μπορώ να σε σαπορτάρω, να σε βοηθήσω, να σε εμπνεύσω και να σου πω, ξέρεις κάτι, συνέχισε αυτό που κάνεις, ό,τι και να κάνεις, ό,τι και να γίνεις, εγώ εδώ θα είμαι δίπλα σου, γιατί έχουμε ζήσει τόσα πολλά μαζί, σε αγαπάω, σε στηρίζω, σε αποδέχομαι όπως είσαι και αυτό είναι τέλειο και εννοείται μπορεί να παραμείνει ένας τέτοιος άνθρωπος στο σύστημα. Μπορώ όμως και να σε κρατήσω πίσω, γιατί αν εσύ προχωράς, είτε προχωράς μπροστά, είτε προχωράς προς τα πάνω, όπως θέλουμε να το δούμε, και εγώ δεν είμαι διατεθειμένος, δεν θέλω ή δεν μπορώ να ακολουθήσω προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί εσύ ξεκινάς και πηγαίνεις σε άλλα μονοπάτια και σιγά σιγά δεν μπορούμε να ταυτιστούμε, δεν μπορούμε να συγχρονίσουμε και να επικοινωνήσουμε, εγώ τι θέλω? Θέλω να σε κρατήσω κάτω. Να σε κρατήσω κάτω, όχι απαραίτητα γιατί είμαι ένας κακός άνθρωπος, απλά γιατί δεν θέλω να σε χάσω από την καθημερινότητα ή από τη ζωή μου. Αφού λοιπόν δεν θέλω να εξελιχθώ ή δεν θέλω να ακολουθήσω, δεν πρόκειται να σε αφήσω και εκεί θα έρθει το δέσιμο και η άγκυρα και η αλυσίδα όπου θα σε κρατήσω κάτω. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να έχουμε μία αποτάφτιση, να αφήσουμε στην άκρη τους συναισθηματισμούς. Το συναίσθημα και η αγάπη είναι κάτι που παραμένει για οτιδήποτε, για ανθρώπους, για συστήματα, ακόμη και για πράγματα που πολλές φορές λέμε αγαπάω ας πούμε αυτό το στυλό γιατί μου το έχει δώσει ο τάδε ή τάδε και έχω συνδεδεμένες τάδε αναμνήσεις με αυτό και ούτω καθεξής, και να μπούμε σε μια διαδικασία του να προχωρήσουμε σε ό,τι είναι να προχωρήσουμε, σε ό,τι έχουμε επιλέξει να προχωρήσουμε. Το τρίτο κομμάτι είναι η ψυχική ανθεκτικότητα, και η ψυχική ανθεκτικότητα από πειράματα και έρευνες πανεπιστημιακές και επιστημονικές έχει αποδειχθεί ότι καλλιεργείται. Δεν είναι ή την έχεις ή δεν την έχεις. Κάποιοι άνθρωποι βεβαίως είναι ψυχικά ανθεκτικοί από τη φύση τους, κάποιοι άλλοι δεν είναι. Οι έρευνες όμως δείχνουν ότι η ψυχική ανθεκτικότητα καλλιεργείται.
Και όταν λέμε ψυχική ανθεκτικότητα, σε καμία περίπτωση δεν εννοούμε ψυχική ανεκτικότητα. Δεν λέμε ότι θα ανεχόμαστε πράγματα. Εδώ έχει να κάνει με το να αντέχουμε πράγματα. Να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε με πράγματα και καταστάσεις που συμβαίνουν κυρίως έξω από εμάς, αλλά καμιά φορά και μέσα μας, και να συνεχίσουμε να προχωράμε. Να προσπαθούμε μαζί με την τέταρτη αρχή να προσαρμοζόμαστε. Προσαρμοστικότητα. Και αυτό γιατί? Διότι εάν δεν προσαρμοστούμε έχοντας ψυχική ανθεκτικότητα, τότε δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Θα αρχίσουμε να δυσκολευόμαστε. Γιατί ναι, λέμε ότι ξέρεις κάτι, ξεκλειδώνω την εξίσωση δύναμης και πραγματικά κάνω αυτό που είναι καλύτερο για εμένα και αυτό που νομίζω. Σίγουρα αυτό ισχύει. Το θέμα είναι όμως όταν μπει σε μια τέτοια διαδικασία, θα πρέπει να είσαι διατεθειμένος και διατεθειμένη είτε να προσαρμοστείς αυτό που είσαι ή αυτό που θέλεις να γίνεις βάσει στρατηγικής ή βάσει οποιοδήποτε άλλου λόγου στο όποιο σύστημα υπάγεσαι, είτε θα πρέπει να έχεις την απαιτούμενη ψυχική ανθεκτικότητα βάσει της ιεραρχίας σου και των επιλογών σου για να αντέξεις ή να μην επηρεαστείς από τις όποιες σου αποφάσεις που ίσως σε πετάξουν έξω από αυτό το σύστημα. Οπότε θα χρειαστούμε διάκριση, θα χρειαστούμε αποτάφτιση και μη προσκόλληση, θα χρειαστούμε ψυχική ανθεκτικότητα και σίγουρα θα χρειαστούμε προσαρμοστικότητα. Να μπορούμε να προσαρμοζόμαστε σε αυτές τις εξωτερικές ή εσωτερικές συνθήκες. Εξάλλου όλα τα είδη τα οποία επιβιώνουν είναι τα είδη εκείνα τα οποία προσαρμόζονται. Έχουν λοιπόν τους κατάλληλους μηχανισμούς μέσα τους ώστε να διαμορφώνουν το είναι τους με τέτοιο τρόπο για να μπορούν να αντέξουν τις όποιες εξωτερικές συνθήκες και δυνάμεις που τους ασκεί το περιβάλλον. Εσύ πώς βλέπεις όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε, πώς αντιμετωπίζεις όλες αυτές τις αλλαγές που συμβαίνουν έξω ή μέσα σου? Αν θέλεις, γράψε μας στο πρώτο σχόλιο και τις δικές σου σκέψεις, ιδέες ή συμβουλές προκειμένου να μπορέσουμε όλοι να βοηθηθούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι του πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε όποια αλλαγή συμβαίνει εκεί έξω ή μέσα μας.